Μοιάζει σε χάρτη παλιό, σκιές ταξιδεύουν σε σύνορο θολό. Ο Γιάννης σκύβει με βλέμμα ζεστό, τα ζάρια σαν άστρα κρατά στο λεπτό. Μας κοιτά έναν έναν χαμόγελο λοξό, χτυπά παλά το τραπέζι ρυθμό. Ρολάρει κι η μοίρα, ανοίγει φτερά. Στον δρέκα κόσμων τα σύνορα στέκει, με βλέμμα που χτίζει και βλέμμα που γκρεμίζει. Ο Γιάννης, ποιητής της νυχτιάς, με φωνή που γεννά καταιγίδας φωτιάς. Κάθε ένδυση μια κρυφή πληγή, κάθε βασιλιά στην πλή διαδρομή. Κι όταν σηκώνει το φρύδι αργά, ξέρουμε έρχεται θύελα ξανά. Ο Γιάννη αφέντη του πεπρωμένου, στο Dungeons and Dragons είπαν δεμένο. Με λόρ βαθύ σαν άβυσσο παλιά, με δράκους σε ουρανό και σκιά. Ρίξε τα σάρια κι ο χρόνος λυγίζει. Στον κόσμο που φτιάχνεις κανείς δεν γυρίζει. Στο Σόρνχιλ με στην ομίχλη βαριά στέκει ευαυλή με ματωμένα σκαλιά. Δώρο της Lady Maria βανάνε κρυφό, σκιά του κάστρο της τάγμα σιωπηλό. Ο Όντολ Φρίστελμπουργκ μετρά τις γενιές, χαράζει στο αίμα παλιές διαδρομές. Ο Μάχης Λάτρης Λαγκράντε κοινή, αυτοκρατορίες χωρίς να φανεί. Κάθε vampire στον κόσμο τους ανήκει, κάθε δάγκωμα σφραγίδα και δίκη. Οι Dark Wardens υπότες πεσμένοι, από όρκο και κατάρα δεμένοι. Συγχολέμοι από τις τάχτες της γης, της ιεράς εξέτασης ο εφιάλτης θα γίνεις εσύ. Δεν είσαι πια αποκόμος, δεν είσαι σκιά, το σπαθί σου θα λάμψει μες στη νύχτα βαθιά. Λέμε ο εκδικητής με καρδιά το γρανίτι, θα γκρεμίσει το κάστρο και κάθε υποκριτή. Death Knight γαμιάς, Pendragon μπροστά, σπαθί που θυμάται κάθε κραυγή βαθιά. Πιστός και γαμιάς της Lady Maria, στη σκιά τη ζει. Μα η ρογμή στην καρδιά του ποτέ δεν κρυφτεί. Δεν πολεμά για δόξα ή τιμή, μα για υπόσταση που έγινε φυλακή. Κι ο Γιάννης βαθαίνει τη φωνή. Pendragon γαμιάς raises his blade, κι ο κόσμος σωπαίνει πριν χυθεί πληγή. Μα πάνω απ' τους θρόνους και τις σκιές, αρχές δυνάμεις κινούν εποχές. 4 δράκοι κρατούν ισορροπία, δυναμινούς γιοπή στρατηγία. Σέντρεφ, αιώνια φωτιά, δεν καίει από γη, καίει από πίστη σκληρή. Η φωτιά αποκαλύπτει ποιος αξίζει ζωή. Φτερά αλλιωμένος ουρανός χρυσός, η αδύναμη στάχτη, η δυνατή φως. Νέριτ, ο πρικισμένος, καταιγίδα λογική σε ουρανό γεωμετρικό. Κεραυνοί πέφτουν σε σχέδιο ακριβό. Η άγνοια είναι θάνατος αργός, ψυχρός αμαθηματικός θεός. Γέμα η ήσυχη, το δάσος σωπαίνει πριν ακουστεί. Δεν βιάζεται, ξέρει να περιμένει. Το δηλητήριο πρώτα τι θέλει σιλώνει, και ύστερα το σώμα σωπαίνει. Κοϊρβίνουν, ο έξυπνος δεν ζητά θρόνο, ζητά χρέη. Χαμογελά πριν κλείψει συμφωνίες παλιές. Δεν χρειάζεται να κερδίσω τη μάχη αυτή, αρκεί να μου χρωστάς την επόμενη. Γιάννη, τι κόσμους γεννάς, με δράκους που ορίζουν ουρανό και φωτιά. Στου τραπεζιού το φως γινόμαστε
είμαστε θρύλοι σε κάθε σου dungeon, θεοί και εχθροί μαζί. Ρίξε τα ζάρια, η μοίρα γυρνά, ένα natural 20 και αλλάζουν ξανά. Αν σπάσει η ισορροπία των 4, ο κόσμος θα καεί σε πόλεμο άναρχο. Δύναμη χωρίς νου, καταστροφή, γνώση χωρίς ψυχή, παγωνιά στη γη. Κι ο Γιάννης σηκώνεται ήρεμος εκεί, με βλέμμα ανθρώπινο ζεστό βαθύ. Δεν είναι Θεός μα κρατά την αρχή, σηκώνει το ζάρι πριν πέσει η αμγή. Γιάννη, τα ζάρια φωτιά στα χέρια σου, ήρωες γεννιούνται απ' τα αστέρια σου. Με λόρ βαθύς ανάβησω παλιά, με βράχους σε ουρανό και σκιά. Φυγητή ποιητή του χαμού, ο κόσμος σου ζει στα αστέρια του νου. Κι όταν το session τελειώσει σιγά, ξέρουμε όλοι θα γυρίσουμε ξανά. Γιάννη, ρίξε τα ζάρια ξανά, η μία στα χέρια σου ζωντανά. Το κέρι στάζει στον ίδιο χάρτη, ο Γιάννης γελά, μόνο στην άκρη τα ζάρια κυλούν στο ξύλινο φως.